Έλα ρε Άννα, νωρίς τελείωσε στο σχολείο. Έλα ρε γαμότο, ο σκέλετος είναι για τα μπάζα. Τώρα πάω σπίτι τους για να δουν τι θα γίνει τώρα. Κανόνισε τους. Θες να συνεργαστούμε? Ναι, και βέβαια είσαι από τους καλύτερους μου πελάτες. Λοιπόν, εγώ θα τρέξω γρήγορα στο σπίτι του σκέλετου. Και εσύ μόλις βγω εγώ έξω με τους γονείς του, θα κάνεις πως πέρνας από έξω από το σπίτι του. Τότε θα του πεις πως έχω δίκιο και ότι ο σκέλετος δεν διαβάζει και ότι είναι ένα κακομαθημένο. Τέλειο σχέδιο, Άννα, μπράβο σου λοιπόν, πάμε να τελειώνουμε. Όμως κάτι ακόμη δεν θα ξέρει κανείς ότι είμαστε κολλητοί φίλοι. Σύμφωνοι, χαχά, τώρα κανείς δεν θα μπει στον δρόμο μου. Λοιπόν, Γιάννη, ακολούθησέ μου. Γεια σας, γονείς του σκέλετου. Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Ποια είσαι εσύ, καλή μου? Εγώ είμαι η συμμαθήτρια μου. Συγγνώμη, εννοώ η συμμαθήτρια του. Και ήθελα να σας πω πως ο σκέλετος είναι ένα κακομαθημένο παιδί. Και δεν ανέχομαι πια αυτόν, τον μαλάκα. Πώς μιλάς έτσι στο παιδί μας, παλιοντίβα? Άι στο διάλο παλιό χεσίδι. Θα σου βάλω την πιπίλα για να μην βρίζεις το παιδιά μας. Καλά, εμένα με ενοχλεί, μας πειράζει και μας βρίζει. Κατάλαβα τις καταγόνεις είστε εσείς από το ύφος σας. Έλατε για να μην με πιστεύετε μαζί μου, ελάτε μαζί μου να δείτε. Καλά, ερχόμαστε. Έρχομαι να δω τη δικαιολογία. Λοιπόν, για δείξε μας. Πού είναι αυτό που θέλεις να μας δείξεις? Αυτός εδώ ο συμμαθητής μου θέλει να σας πει κάτι κακά λογία για τον σκέλετον. Ο σκέλετος εμένα με κορυδεύει και με κράζει συνέχεια, μια μέρα σας το λέω, θα φάει μπάτσα ο πιτσής και κόκαλος. Λοιπόν, δεν θέλω σχολιασμού στον γιο μου, καταλάβατε? Καλά, σιγά μην σας το κάνει αυτό. Ρε βλάκα, για άνθρωπους του κερατά έφερα έναν, θα φέρω κι άλλους και δεν θα με πιστέψεις. Εγώ όμως απαιτώ να του πείτε κάτι. Δεν θα του πούμε τίποτα. Καλά, αφού είστε έτσι, θα το πάω με τον άλλον τρόπο, κατάλαβες γέρο? Δεν θα μπει κανένα στον δρόμο μου, γέρο. Μόλις τον βρω θα τον χτυπήσω και θα του μαυρίσω το μάτι. Κατάλαβες, μαλάκα? Εάν το κάνεις αυτό θα σε βαρέω εγώ. Αφού θα μπεις φυλακή. Δεν με νοιάζει, εγώ τώρα θα πάω να τον βρω. Έλα, Γιάννη, πάμε. Πάμε, χρυσή μου, πάμε. Ως εδώ λοιπόν δεν θα πάτε πουθενά. Έκτορα, ηρέμησε, μην κάνεις έτσι. Καλά, εμείς φεύγουμε. Να σε ρε, έλα εδώ ρε σκέλετε, κάτι θέλω να σου πω. Τι θες ρε? Μίλησα στους γονείς σου και θα σε βαρέσω, κατάλαβες βλάκα? Θα μου κλάσεις, τι θα μου κάνει μια που φοβάται? Σκάσε ρε εσύ και εγώ θα σε βαρέσω εάν την πειράξεις. Γιατί ποιος είσαι εσύ ο γκόμενος της? Όχι, αλλά την υπερασπίζουμε. Καλά, θα σας χώσω μπόνια και θα πέσετε κάτω. Τώρα θα δεις παλιοβλάκα. Βοήθεια. Πάμε, Γιάννη, στον κάτω να μάθει.